Paint me a picture of the river and let it flow. Just let it flow. It will flow and wash away our differences and love will grow. Ξεκινήσαμε μια ομάδα 37 ατόμων από την Αθήνα και πετάξαμε μέχρι το Κάιρο. Από το Κάιρο πήγαμε στην Αιθιοπία, στην Αντίσα Μπέμπα και από εκεί φτάσαμε στο Λιλόγκβε, στο Μαλάουι. 3 αεροπλάνα, μέσος όρος ας πούμε 15 ώρες πτήσης και άλλες 4 ώρες στους τέλειους δρόμους της περιοχής για να φτάσουμε στο όμορφο Λιβόντε. Ήταν ένα τεράστιο ταξίδι, πάρα πολύ μακρύ. Πραγματικά, ορισμένες φορές ένιωθα απελπισμένη, ήταν ατελείωτο. Το ταξίδι για μένα δεν ήταν καθόλου κουραστικό. Μπορεί, εντάξει, είναι πολλές οι ώρες, το καταλαβαίνω, αλλά ήταν τόσο μεγάλη η αγωνία μου και έτσι η ανυπομονησία μου να δω που πηγαίνουμε, να δω την κατάσταση. Ήταν μια διαδρομή η οποία αν τη χάζευες σου έβγαζε αρώματα, συναισθήματα, μυρωδιές, εικόνες. Ήταν μια ωραία είσοδος, μια ωραία εισαγωγή. Μόλις κατεβήκαμε από το λεωφορείο, πραγματικά μούδιασα. Αυτός ο χορός, αυτό το γέλιο, η χαρά που μας δείχνανε σε αγνώστους ανθρώπους είναι πραγματικά μοναδικό, δηλαδή από την πρώτη στιγμή ένιωσα σπίτι μου. Όταν φτάσαμε, νομίζω ότι ήταν το πιο σοκαριστικό για μένα. Αφού ήμουνα μέσα στο λεωφορείο και δεν μπορούσα να βγω, γιατί δεν ήξερα τι να τους πω που έκαναν τόση χαρά. Εν τω μεταξύ δεν ήθελα να με δουν και να κλαίω, γιατί μπορεί να το έπαιρναν αρνητικά, μπορεί να αισθάνονταν ντροπή, θυμό, να απορούσαν. Εδώ λοιπόν, σε αυτή την κοινότητα, υπάρχουν 2 σχολεία, 2 νηπιαγωγεία, τα οποία δεν είχαν ούτε μαγειρίο, ούτε τουαλέτα. Ήρθαμε να συνεχίσουμε ένα έργο που ούτως ή άλλως βρισκόταν σε εξέλιξη. Τα σχολεία τους, τα νηπιαγωγεία τους είχαν ήδη ετοιμαστεί και εμείς ήρθαμε να ολοκληρώσουμε επιπλέον χώρους. Τους χώρους της κουζίνας και της τουαλέτας. Έχουμε χωριστεί σε 4 ομάδες και 2 ομάδες δουλεύουν στο ένα σχολείο και οι άλλες 2 ομάδες δουλεύουν στο σχολείο που είμαστε εμείς εδώ τώρα. Γιατί ήταν όνειρο ζωής, το ήθελα πάρα πολύ. Από μικρή μου άρεσε ο εθελοντισμός, μου αρέσει το ταξίδι έτσι κι αλλιώς και ήθελα να γνωρίσω και έναν άλλο πολιτισμό, γιατί μόνο Ευρώπη έχω ταξιδέψει. Ξαφνικά ένιωσα ότι κάτι πρέπει να κάνω και να δω λίγο παραπέρα στον κόσμο τι γίνεται, τι συμβαίνει και αν υπάρχει κάποιος τρόπος να βοηθήσω. Κατευθείαν έγινα ανάδοχος και με το που είδα ότι θα γίνει αυτό το ταξίδι, κατευθείαν δήλωσα συμμετοχή.
Την ActionAid εγώ την έμαθα λόγω της μητέρας μου. Η μητέρα μου ήρθε στο περσινό ταξίδι το καλοκαίρι στην Γκάνα. Έβλεπα φωτογραφίες, έβλεπα βίντεο, άκουγα πράγματα, αλλά είναι πολύ διαφορετικό το να το ζεις και να το ακούς. Κάνουμε ταξίδια, κυρίως τουριστικά. Αλλά ήταν μια επιθυμία μου κάποια στιγμή να το κάνουμε και αυτό. Ήταν έτσι μια δικιά μου πρόταση. Έτυχε να προκύψει μετά τον γάμο, οπότε εκεί μεταξύ σοβαρού και αστείου ήταν στη Χριστίνα, στη σύζυγό μου, πάμε να κάνουμε μήνα του μέλιτος, εκεί που κανένας άλλος δεν θα το έκανε. Εκεί που πραγματικά τα χρήματα πιάνουν τόπο, η κούραση είναι ανταποδοτική, κάπως έτσι βγήκε. Έχτισα, φτιάρισα. Σοφάτισμα, τσιμέντο, εγώ πολύ τσιμέντο ειδικά. Έχω σκάψει αρκετά, έχω φτιάξει λάσπη, σπάσαμε αρκετά τούβλα πάλι επίσης για να κάνουμε κάποιες μικροδιορθώσεις. Οι συνθήκες είναι για μας πρωτόγνωρες. Αυτά τα παιδιά έχοντας αυτό το υποτυπώδες μαγείριο και τουαλέτα, δηλαδή το ελάχιστο που κάνουμε, πραγματικά τους αλλάζει όμως τη ζωή, τους αναβαθμίζει έστω και λίγο το επίπεδο της υγιεινής τους, προσωπικής τους υγιεινής. Εντάξει, ο τρόπος που ζουν είναι απίστευτος, δηλαδή τα ακούμε τόσα χρόνια, δεν μπορείς να το φανταστείς άμα δεν το βλέπεις. Οι γυναίκες κουράζονται πάρα πολύ, είναι πολύ σκληραγωγημένες. Εχθές δηλαδή συγκεκριμένα ήρθε μία μαμά με ένα μωρό στην πλάτη και πήρε το φτιάρι και έφτιαχνε τσιμέντο. Βλέπεις τα παιδιά μέσα στο κρύο, ξυπόλυτα. Οι συνθήκες είναι πάρα πολύ άσχημες. Παρόλα αυτά όμως είναι πάντα με το γέλιο, σαν να απολαμβάνουν την κάθε στιγμή της ζωής τους. Η Αφρική μου είναι ένας χώρος πολύ οικείος, γιατί έχω έρθει πάρα πολλές φορές. Το διαφορετικό είναι, ας πούμε, η προσφορά, γιατί εγώ θεωρώ ότι είναι πολύ λίγο αυτό που κάνουμε αυτή τη στιγμή εμείς που ήρθαμε εδώ να βοηθήσουμε, σε σχέση με αυτό που χρειάζεται δηλαδή, και η ομάδα, η οποία είναι πολύ σημαντικό στοιχείο σε αυτό το ταξίδι. Η μεγαλύτερη έκπληξη είναι το πόσο διαφορετικός είναι ο καθένας που έχει επιλέξει να κάνει αυτό το ταξίδι. Μπορώ να πω πως είναι η μεγαλύτερη έκπληξη από όλες, ακόμα και από αυτά που βλέπω στην Αφρική. Έχουμε έρθει πολύ διαφορετικοί άνθρωποι για ένα κοινό σκοπό, αλλά με πολύ διαφορετικά πράγματα ο καθένας στο μυαλό του. Άλλα περιμένει ο καθένας να λάβει, άλλα περιμένει να δώσει, άλλες προσδοκίες έχει ο καθένας. Νομίζω ότι ο συγχρονισμός είναι αυτόματος. Δηλαδή ένιωσα μια απίστευτη οικειότητα, λες και γνωριζόμασταν χρόνια. Τόσο μεγάλη αποδοχή δεν έχω ξαναζήσει από ανθρώπους που ξέρω ελάχιστες ώρες. Και αυτό ήταν φοβερό. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που γνώρισα τόσους πολλούς ανθρώπους και τόσο καλούς ανθρώπους, ας πούμε. Ήμασταν όλοι σε ένα λεωφορείο, ήμασταν μια ψυχή πραγματικά. Δημιουργήσαμε ένα απίστευτο κλίμα και πραγματικά εγώ νομίζω κέρδισα, εκτός από όλα τα μέσα μου που γέμισα, τους νέους ανθρώπους στη ζωή μου και νομίζω πολλούς από αυτούς θα τους κρατήσω μέχρι το τέλος. Κατά τη μία φεύγουμε και ο καθένας, ομάδες 2 ή 3 ατόμων,
χωριζόμαστε και πηγαίνουμε σε μια καλύβα στην οποία η οικογένεια μας έχει μαγειρέψει, μαγειρεύουμε μαζί τους και τρώμε μαζί με αυτή την οικογένεια. Οι κοπέλες που μας φιλοξενούσαν τα απογεύματα ήταν πολύ φιλόξενες και έστω και αν δεν είχαν το φαγητό, πάντα το μοιράζονταν και ξέρουν να δίνουν έστω και αυτά που δεν φτάνουν για αυτούς. Κάτι που ειλικρινά λατρεύω είναι πως βλέπω πραγματικά τις συνήθειες αυτών των ανθρώπων στο in-spot, όπως ζουνε. Αυτό είναι που τρώμε μαζί τους, τρώμε τα φαγητά τους, τρώμε με τον τρόπο που τρώνε, που δεν χρησιμοποιούμε μαχαιροπύρουνα, πως τρώμε κάτω στο χώμα. All the best day in my life to keep people like you. Yes, I'm very happy. Χθες κοιμηθήκαμε σε ένα σπίτι μιας οικογένειας εδώ στο χωριό. Οι άνθρωποι μας φιλοξένησαν, μαγείρευαν για μας είχαν περιποιηθεί κτλ. Μου έκανε φοβερή εντύπωση, καθόμασταν μέσα να φάμε με τον Ανδρέα και για να μπει η γυναίκα στο σπίτι χτύπησε την πόρτα. Δηλαδή χτύπησε την πόρτα ζητώντας άδεια για να μπει στο ίδιο στο σπίτι επειδή ήμασταν μέσα και τρώγαμε. Αυτό μου έκανε φοβερή εντύπωση. Ήταν ένας γλυκύτατος άνθρωπος, μας περιποιήθηκε πάρα πολύ, μια ανοιχτή αγκαλιά και τα παιδιά της χαίρονται τόσο πολύ όταν μας βλέπουν και ερχόμαστε. Έχω να σου πω ότι μαγειρεύει πάρα πολύ ωραία, δηλαδή σε σημείο που στην αρχή ήμασταν διστακτικοί με τη Νατάσα, αλλά τελικά τα καταπροκτίζουμε τα πιάτα. Όχι το φάγαμε όλο το φαγητό μας. Το φάγαμε όλο το φαγητό μας. Σήμερα είχαμε ψάρι με ρύζι. Κοτόπουλο μας είχε, φασόλια. I'm happy with Natasha, I'm happy with Elena and I want them to stay here for a long time. Έπαιξα με τα παιδιά, με τον Έλσον και τον Blessings, παίξαμε μπιλιάρδο. Ένα μπιλιάρδο που είχαν φτιάξει εκείνοι στην Αφρική, δηλαδή ήταν φοβερό αυτό. Θα το ξανά έκανα, ας πούμε. Δηλαδή, χθες που μείναμε στην Καλύβα, περάσαμε καταπληκτικά. Ξεκινήσαμε να τους μάθουμε να παίζουν μίλακ, αρχίσαμε με 3 παιδιά, ήρθαν 35, η γιαγιά, η μαμά, ο μπαμπάς, όλοι μέσα στο παιχνίδι. Δεν σταματήσανε να παίζουν, σαν να ήμασταν οικογένεια. Αγκαλιές, σαν να ήταν δικά μου παιδιά, ας πούμε, τα ένιωθα. Εγώ από τη δική μου host, πρώτα και πάνω απ' όλα, την Άιντα, κρατώ το πολύ ζεστό της χαμόγελο και την πολύ ζεστή της αγκαλιά. Με έμαθε να χορεύω αφρικάνικους χορούς, γιατί πάντα ήθελα να ξέρω να χορεύω αφρικάνικους χορούς. Μου άνοιξε το σπίτι της, μου άνοιξε την καρδιά της, μου μίλησε για τον άντρα της, για τα παιδιά της. Ήταν μοναδικό συναίσθημα να ξέρω ότι είμαι πραγματικά στη μέση του πουθενά, πάρα πολύ μακριά από το σπίτι μου, από τη ζωή μου, από την καθημερινότητά μου. Και είμαι με αυτούς τους ανθρώπους, ένα πολύ φτωχικό σπίτι, πραγματικά, που κάποιες φορές δεν είχε ούτε τα απαραίτητα, αλλά μας τα πρόσφεραν όλα πλουσιοπάροχα, δηλαδή ένιωθα πλούσια σε πολύ φτωχικό περιβάλλον. Δεν μας έλειψε τίποτα, φάγαμε πάρα πολύ, γελάσαμε πάρα πολύ, τραγουδήσαμε. Αν αυτό είναι η ευτυχία τους, ναι, και εγώ ένιωσα χθες ευτυχία μαζί τους. Πώς βιώνω αυτό το ταξίδι. Το συναίσθημα, τα πάντα είναι σε πολύ έντονο βαθμό. Σε σημείο που δεν ξέρω πώς να τα βάλω σε μια σειρά, να προσδιορίσω το τι βιώνω, αλλά είναι δυνατό. Τι να βάλεις σε τάξη, να βάλεις σε τάξη τα συναισθήματα με τα παιδιά, πώς σε βλέπουν, έρχεται ένας λευκός και τους βοηθάει, άρα αντιλαμβάνονται ότι και αυτό που κάνουν οι ίδιοι δεν είναι λίγο, για να έρχεται ένας από την άλλη άκρη του κόσμου, σε κάνει να γεμίζεις πολλά συναισθήματα τα οποία μάλλον στο γυρισμό τα τακτοποιείς.
Ona makambo e, ona makambo e, ona. Σκεφτόμουν όλες αυτές τις μέρες τα προσωπάκια των παιδιών, τα χαμόγελα των ανθρώπων, οι ανησυχίες τους, οι επιθυμίες τους για κάτι καλύτερο, το να ξαναβάλω τα πράγματα σε μια τάξη στη δικιά μου την ζωή όταν θα γυρίσω πίσω. Αλλά αυτό που επικρατεί είναι το πώς θα βοηθήσω και πώς θα πείσω τη φίλη μου, φίλους μου, ανθρώπους να συμμετέχουν σε κάτι τέτοιο. Για κάποιο περίεργο λόγο, δεν έχω καταλάβει ακόμη γιατί, αισθάνομαι φοβερή αισιοδοξία. Δεν ξέρω. Παίρνω δύναμη από αυτούς, βλέπω πόσο τυχερή είμαι στα υλικά αγαθά που απολαμβάνω εγώ. Δεν ξέρω, πάντως αισθάνομαι αισιοδοξία από την πρώτη μέρα που τους είδα. Με έχουν συγκλονίσει τα παιδιά, δεν με έχουν συγκινήσει τα παιδιά. Ίσως ακουστεί λίγο εγωιστικό, αλλά στα πρόσωπά τους βλέπω τα δικά μου τα παιδιά. Δεν μπορώ να φανταστώ πώς θα ήταν για τα παιδιά μου αυτό. Με έχει συγκλονίσει και το γεγονός ότι παρά τις πολύ άσχημες συνθήκες τις οποίες ζουν, την πολύ δύσκολη καθημερινότητά τους, είναι χαρούμενα. Είναι πολύ πιο χαρούμενα από τα δικά μου τα παιδιά που τα έχουν όλα. Αισθάνομαι υπέροχα. Έχω περάσει 4 μέρες με ανθρώπους που ναι μεν δεν τους ήξερα, αλλά υπήρξε μια υπέροχη μαγεία, ένα δέσιμο το οποίο ήρθε πάρα πολύ γρήγορα και με την ελληνική ομάδα, αλλά και με τους ανθρώπους εδώ του χωριού. Ειδικά με τα παιδιά του χωριού, ξέρουν, δηλαδή φωνάζουμε ένα στον άλλο με τα μικρά μας ονόματα, παίζουμε ασταμάτητα μέχρι που δεν μπορούμε να κουνηθούμε άλλο κάθε μέρα, μέχρι να δεις ο ήλιος. Γενικά είναι μια εμπειρία πραγματικά υπέροχη και πολύ μοναδική από πλευρά συναισθημάτων. Αλλά το αγαπημένο μου, το παιχνίδι μας στα παιδιά. Και με αυτά τα πεντακάθαρα βλέμματα. Όχι σαν το δικό μου αυτή τη στιγμή, συγγνώμη. Αλλά τα δικά τους είναι πεντακάθαρα. Στην αρχή λες, αξίζω αυτή την αγάπη. Είμαι εγώ τόσο αληθινή για να πάρω τέτοια αγάπη. Μετά λες, όχι, δώσε και εσύ. Μπορείς, απλά χωρίς να σκεφτείς, χωρίς τίποτα, δώσε με τον ίδιο τρόπο, απλόχερα. Ερχόμενοι εδώ πέρα μας έδωσε να καταλάβουμε ότι ένα μεγάλο πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε είναι κατά κύριο λόγο η κακομεταχείριση των γυναικών. Οπότε η τοπική Action Aid προσπαθεί κατά κύριο λόγο να δουλέψει με τις γυναίκες. Οι γυναίκες εδώ είναι πολύ γλυκές, πολύ ζεστές. Οι περισσότερες από αυτές ζουν μόνες τους από ό,τι κατάλαβα και αυτό το γεγονός με θλίβει, με στενοχωρεί. Αλλά με χαροποιεί το ότι είναι ενωμένες και έχουν αρχίσει να καταλαβαίνουν τι σημαίνει ενδυνάμωση και πώς μπορούν να διεκδικήσουν οι ίδιες μια καλύτερη ζωή για τους εαυτούς τους. Και νομίζω ότι αυτό το οφείλουν εν πολλοίς και στο έργο της Action Aid εδώ. First of all, we go into the communities and we study what did they do that time. The results we find most of the times are that the women are not able to speak or stand on their own, or economically they are not empowered. They depend on their husbands, and that's why there is more gender-based violence. Because the women just stay and keep quiet, they know they cannot do anything without the men. But now, when we have empowered them, we have taught them so many skills that they can, on their own, stand and speak on their own or do other economic activities on their own, so that they can depend on their own without depending on their husbands.
Προχθές πήγαμε σε ένα συνεταιρισμό γυναικών ή ας το πούμε ένα παράρτημα ενός συνεταιρισμού γυναικών. Βρίσκονται δίπλα σε μια λίμνη. Λόγω της κλιματικής αλλαγής η λίμνη πρακτικά απομακρύνεται από αυτούς, όπου εκεί η Action Aid έχει βοηθήσει με μια αντλία νερού αλλά και άλλες δράσεις με μαθήματα και υποστήριξη και ψυχολογική αλλά και μαθησιακή, γιατί οι περισσότεροι άνθρωποι εκεί είναι αναλφάβητοι. Έχει βοηθήσει λοιπόν να αναπτυχθεί η περιοχή. Είδαμε πώς καλλιεργούν τη γη τους, πώς έχει βοηθήσει η Action Aid ώστε να μπουν σε αυτή τη διαδικασία, να τους μάθει. Γιατί αυτό είναι το σημαντικό, ότι τους μαθαίνει και μετά παίρνουν κάπως το δρόμο τους. Γυναίκες οι οποίες φοβόντουσαν να πούνε την ιστορία τους, γυναίκες οι οποίες φοβόντουσαν να πούνε το ξύλο που φάγανε, την κακομεταχείριση που δέχτηκαν και πλέον με την προσπάθεια της τοπικής Action Aid μπορούν να βγουν και στην οικονομία. Αλλά το πιο συγκινητικό για μένα ήταν η χθεσινή επίσκεψη σε ένα Women's Foundation, μια κοινότητα γυναικών που δημιουργήθηκε με τη βοήθεια της Action Aid. Ο οποίος είναι ένας συνεταιρισμός ο οποίος ουσιαστικά δημιουργήθηκε για να προσφέρει βοήθεια σε γυναίκες οι οποίες μέχρι πριν λίγα χρόνια δεν τολμούσαν να σηκώσουν κεφάλι. Φώναζε ο άντρας τους και αυτές ήταν σκλαβάκια κατά κάποιο τρόπο. Γυναίκες με προβλήματα όπως το πρόβλημα του AIDS, το οποίο ήταν συγκλονιστική η ιστορία της μίας εκ των γυναικών που είπε ότι είχε AIDS, ότι ήταν παρείας ας πούμε στην κοινότητα και ξαφνικά με τη βοήθεια της Action Aid έγινε μέρος της κοινότητας και έγινε και leader στις γυναίκες αντίστοιχα της περιοχής. Η ιστορία της γυναίκας στο συνεταιρισμό εμένα με συγκίνησε, αλλά παράλληλα μου έδωσε τόση αισιοδοξία ότι ναι, μπορεί να αλλάξει ο κόσμος και η ιστορία του καθενός είναι σημαντική και πρέπει να τη μοιραζόμαστε, όποια και αν είναι αυτή. Δεν χρειάζεται να είναι μια τόσο τραγική ιστορία. Και όταν μοιράζεσαι τα πράγματα με τους άλλους, βοηθάς και τον εαυτό σου, αλλά με έναν πολύ ωραίο μαγικό τρόπο βοηθάς και τους γύρω σου. Μου έκανε φοβερή εντύπωση το ότι στην πλειοψηφία τους ήταν αναλφάβητες και έμαθαν να γράφουν, έμαθαν να κατέχουν τα οικονομικά όχι μόνο της οικογένειας αλλά και μιας ολόκληρης κοινότητας, να πάρουν τη δύναμη της κοινότητας στα χέρια τους, να εξελιχθούν και τελικά να είναι αυτές οι αρχικοί σε μια έτσι αμιγώς πατριαρχική κοινωνία. Για ένα παράξενο λόγο, η δύναμη που σου δίνουν την απορροφάς. Λες και ταυτόχρονα λέω κι εγώ είμαι γυναίκα κι εγώ είμαι παντοδύναμη σαν αυτές. Που για μένα είναι το πιο σημαντικό. Χαίρομαι γιατί και με το δικό μου λιθαράκι αυτές οι γυναίκες και αύριο και μεθαύριο θα έχουν την ίδια υποστήριξη που είχαν στο παρελθόν. Αυτό για μένα είναι τρομερό, δηλαδή νιώθω ότι κλέβω λίγο από τη λάμψη τους, κάπως έτσι. Νομίζω είναι μια εμπειρία που τουλάχιστον μια φορά πρέπει όλοι μας να τη ζήσουμε. Τα πράγματα που θα κερδίσεις είναι αμέτρητα και θα δεις ότι αν υπάρχει κάποια αμφιβολία στο μυαλό σου για κάποια έργα που κάνει η Action Aid, νομίζω εμένα προσωπικά αν είχα έστω και την παραμικρή αμφιβολία δεν υπάρχει πλέον. Νομίζω ότι κάνουν πάρα πολλή δουλειά, ειδικά όσον αφορά την ενδυνάμωση των γυναικών, το να κάνουν τους ανθρώπους να σταθούν στα πόδια τους, να παίρνουν αποφάσεις, να κάνουν πράγματα από μόνοι τους. Αυτό από μόνο του είναι πάρα πολύ σημαντικό, πέρα και από το πρακτικό ας πούμε μετά. Αυτό που εγώ παίρνω μαζί μου, ούσα ανάδοχος παιδιού, είναι πως η Action Aid δεν δουλεύει για τον έναν ξεχωριστά, αλλά δουλεύει για την ομάδα μέσα στην οποία ζει ο καθένας από αυτούς τους ανθρώπους. Η αναδοχή μπορεί να ονομάζεται αναδοχή παιδιού, τουλάχιστον για μένα, ας πούμε, έτσι όπως το αντιλαμβάνομαι, ονομάζεται αναδοχή παιδιού, αλλά επί της ουσίας είναι αναδοχή παιδιού, αναδοχή της κοινότητας στην οποία ζουν όλοι αυτοί οι άνθρωποι, του συνεταιρισμού στον οποίο μπορεί να έχει εγγραφεί η μητέρα και επί της ουσίας να εκπροσωπεί κάποιους ανθρώπους. Είναι αναδοχή πολύπλευρη.
Θέλω να ευχαριστήσω όλους αυτούς τους ανθρώπους που διοργάνωσαν αυτό το υπέροχο ταξίδι, το οποίο νομίζω το ταξίδι δεν θα τελειώσει εδώ. Τουλάχιστον για μένα δεν τελειώνει εδώ. Παρόλο ότι πέρασε πολύ γρήγορα, είναι σαν να είμαι και πάρα πολύ καιρό εδώ, γιατί αποκτήθηκε μια οικειότητα με πολλούς ανθρώπους. Θέλω να φύγω. Πώς νιώθω? Εντάξει, νιώθω υπέροχα και θα ήθελα να το ξαναζήσω, αν και νιώθω λίγο χάλια τώρα που θα φύγουμε. Δεν το σκέφτομαι, θα προσαρμοστώ εκείνη τη στιγμή, αφήνοντας απλά τον εαυτό μου να αντιδράσει και με αυτό που θα έχω απέναντί μου. Και νομίζω ότι αυτό που θα έχω απέναντί μου θα είναι έντονο σε συναισθήματα, σε ψυχισμό. Δεν νομίζω ότι θα μείνουν σε ένα τυπικό αντίο. Τόσες πολλές εικόνες, έχουν πάρει τόσα έντονα συναισθήματα από τα παιδιά, από τον κόσμο, τόση αγάπη, που νιώθω πληρότητα. Το νιώθω αυτή τη στιγμή. Είναι η τελευταία μέρα και νιώθω λίγο παγωμένη, κρατάει ένα διάχυτο ρίγος. Και μόνο όταν χορεύουμε και τραγουδάμε μπορώ λίγο να το εξωτερικεύω αυτό. Απλά νιώθω πολύ ευλογημένη ότι είμαι εδώ και... Κατά κύριο λόγο νιώθω ευγνωμοσύνη και χαρά. Δηλαδή φεύγω με πολύ μεγάλη αγάπη, έχοντας λάβει μάλλον πάρα πολύ μεγάλη αγάπη από αυτούς τους ανθρώπους και με ένα πολύ έντονο συναίσθημα αισιοδοξίας για τη συνέχεια. Πιστεύω ότι μπορούμε να φέρουμε την αλλαγή, ναι, το πιστεύω ακράδαντα. Και μιλώντας για αλλαγή, σαφώς δεν περιμένω να αλλάξει όλο το Μαλάουι ή όλη η Αφρική ή όλος ο κόσμος σε μία νύχτα, ας πούμε. Αλλά μικρές καθημερινές αλλαγές, ναι, επέρχονται και το βλέπεις και το νιώθεις γύρω σου. Και έχω δει μικρές τέτοιες αλλαγές να λαμβάνουν χώρα σε όλα μου τα ταξίδια, ακόμα και σε αυτό το ταξίδι. Μπορούμε να αλλάξουμε τον κόσμο και τον αλλάζουμε τον κόσμο. Δεν χρειάζεται να κάνουμε μεγάλα πράγματα, κάτι μικρό, κάτι που μπορεί να μας φαίνεται εμάς αστείο, μπορεί να κάνει διαφορά στη ζωή αυτών εδώ των ανθρώπων. Εγώ τουλάχιστον το είδα και χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι και εγώ ένας κρίκος από αυτή τη μεγάλη αλυσίδα της ActionAid. Together we can. Yes. Allah ko bena kuma do jebale ko bena kuma do jebale sogoni ngumi yale ko bena kuma do jebale ko bena kuma do jebale ko bena kuma do jebale sogoni mori gale ko bena kuma do jebale Allah ko bena kuma do yakuba ko bena kuma do sabure bazi bo isa sile ko bena kuma do doni wanye ko bena kuma do jebale ko bena kuma do jebale ni marigale ya ko bena kuma ala ko bena kuma tene ko